Μόλις τελείωσε το παιχνίδι Αλεξάνδρεια Σικιά, 2-1 υπέρ της Αλεξάνδρειας. Έχω μαζί μας τον προπονητή της Σικιάς, τον Παπαδόπουλο Αντώνη. Αντώνη, σήμερα δύσκολη νίκη της Αλεξάνδρειας, αλλά κέρδισε πιστεύω δίκαια. Ναι, συμφωνώ μαζί σου. Δύσκολη η νίκη, αλλά ήταν δίκαια. Είναι και διαφορετική η στόχη και η ομάδα ήταν της Αλεξάνδρειας οπωσδήποτε υπερτερούσε μας και ποιοτικά, γιατί εμείς προσπαθούμε τώρα να μαζέψουμε 12-13 άτομα. Αλλά τους κοντράραμε και εμείς ήθελαμε να παίξουμε όπως κάθε παιχνίδι. Και το αποτέλεσμα το βάζουμε σε δεύτερη μοίρα. Η Σικιά είναι ο εφιάλτης Αλεξάνδρειας, βλέπω. Ναι. Να σας πω και εγώ, μόλις βάλαμε το πρώτο γκολ, λέω είναι πολύ άτυχοι μαζί μας. Λέω θα πάθουν τα ίδια. Χάσανε 5 βαθμούς στην κανονική διάρκεια. Μπορεί να χάσουν το πρωτάθλημα από εσάς. Εμείς παίζουμε. Εμείς κάθε παιχνίδι πάμε να παίξουμε. Τώρα το αποτέλεσμα, όπως λέτε. Πάντως βλέπω έχετε πολλά νέα παιδιά και πιστεύω αυτή η ομάδα θα κρατήσει αρκετά χρόνια και χρόνια κρατάει, έχει μια ιστορία μεγάλη. Αυτός είναι ο στόχος μας στη Σικιά. Αν και εγώ είμαι από τη Βεργίνα, είμαι εκεί από 30 χρόνια, έχω 25 χρόνια εκεί. Να διατηρήσουμε αυτό το σύλλογο, γιατί είναι από τους λίγους συλλόγους που έμειναν στη Σικιά. Οπότε προσπαθούμε με νύχια με εδώ για να κρατήσουμε. Είμαστε περισσότεροι φίλοι ομάδα και μετά βλέπουμε τον πρωταθλητισμό σαν δεύτερο στόχο. Έγινε, Αντώνη, ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια στην ομάδα. Πραγματικά να σου πω κάτι, εύχομαι στην Αλεξάνδρεια να βγει. Πραγματικά είναι από τις πιο συμπαθείς ομάδες για μένα. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε στο γήπεδο Αλεξάνδρειας. Έχω μαζί μας τον προπονητή, τον Τάφη Παπακοσταντίνου. Αγχωτική νίκη σήμερα, Τάφη, αλλά δίκαιη νίκη. Σίγουρα ήταν πάρα πολύ αγχωτική. Με άγχος εμάς, φάνηκε κιόλας από το πρώτο λεπτό. Αλλά, άμα ξεκινήσουμε από την αρχή, μπήκαμε δυνατά από το πρώτο λεπτό. Δεν καταφέραμε να κάνουμε ένα γκολ να μας φύγει το άγχος. Να τα λέμε τα πράγματα, είναι η Σικιά, είναι ο κακό μας δαίμονας. Έχω στο πρωτάθλημα χάσει 5 πόντους. Ο εφιάλτης. 5 πόντους που θα μπορούσε να είμαστε πρώτοι. Τα αφήνουμε αυτό πίσω. Δεχτήκαμε ένα γκολ, μια και μοναδική φάση που κάναμε στο πρώτο μήχρονο. Δεχτήκαμε πίσω στο σκορ. Αυτό έφερε περισσότερο άγχος στους παίχτες. Συνέπεια να δούμε πολλές διαμαρτυρίες μέσα μεταξύ μας. Και σίγουρα ήταν μόνο και μόνο το άγχος. Θέλαμε πάρα πολύ την νίκη, τα καταφέραμε και δύσκολα. Συνεχίζουμε. Συγχαρητήρια και στους παίκτες της Σικιάς, αλλά και στους δικούς μας. Πάμε σε ένα ακόμα δύσκολο παιχνίδι μέσα στη Σικιά. Πιστεύω με ένα θετικό αποτέλεσμα τελειώνω σχεδόν όλα. Πάντως σήμερα με 2 δοκάρια και ένα πέναλτι χαμένο. Με 2 δοκάρια, όπως θα λέτε, ένα πέναλτι με πάρα πολλές ευκαιρίες. Θα μπορούσε σίγουρα να ήταν διαφορετικό. Αλλά πιστεύω το άγχος που κυρίευσε τους παίκτες δεν τους άφηνε να έχουν καθαρό μυαλό, ώστε να τελειώνει στην τελική προσπάθεια που μας έλειπε τον γκολ. Θα μπορούσαμε να κάνουμε 3 και 4. Όπως είπες και εσύ, ήρθε πολύ δύσκολα με πάρα πολύ άγχος. Έγινε, Τάφη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια στην ομάδα σου.